Καλώς ήρθατε! Σε αυτή τη σημερινή μας συνάντηση θα εξερευνήσουμε μια βαθιά σοφία. Θα μιλήσουμε για το πώς η στάση που κρατάμε απέναντι στη ζωή μπορεί, στην πραγματικότητα, να μεταμορφώσει την υγεία και τη μακροζωία μας. Ας ξεκινήσουμε μαζί αυτό το ταξίδι ανακάλυψης. Η σοφία που θα μοιραστούμε σήμερα πηγάζει από ένα άρθρο του αγγλικού περιοδικού Akant Jyoti, από το τεύχος Μαρτίου-Απριλίου του 2022. Ο αρχικός συγγραφέας του είναι ο Param Puzia Pandits Sriram Sarma Acharyaji, ο ιδρυτής του Gayatri Parivar. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με ένα ερώτημα που μας αφορά όλους. Πώς γίνεται τα γυρατιά που κάποτε τα βλέπαμε σαν μια ευλογία, σαν την κορύφωση της σοφίας και της εμπειρίας, σήμερα να μοιάζουν σχεδόν με κατάρα? Γιατί τα αντιμετωπίζουμε με τόσο φόβο? Αυτή η αλλαγή στον τρόπο που βλέπουμε τα πράγματα είναι το κλειδί. Για να βρούμε την απάντηση, το πρώτο βήμα είναι να παραδεχτούμε ότι σήμερα υπάρχει μια μεγάλη παρεξήγηση γύρω από το τι πραγματικά είναι τα γυρατιά. Κοιτάξτε, η διαφορά είναι πραγματικά τεράστια. Κάποτε τα γυρατιά σήμαιναν ευλογία, γνώση, σοφία που έρχεται με τα χρόνια. Σήμερα όμως, η κουβέντα περιστρέφεται γύρω από την απελπισία, την ψυχική οδύνη, τη θλίψη. Η αλήθεια είναι, ξέρετε, ότι πολλές φορές οι ίδιοι άνθρωποι προκαλούν αυτή την κατάσταση, πέφτοντας στην παγίδα της πρόωρης γύρανσης, απλά και μόνο λόγω της λάθος στάσης ζωής. Εντάξει, ας πάμε τώρα λίγο πιο βαθιά. Ας ψάξουμε να βρούμε τις πραγματικές ρίζες αυτής της αρνητικής αλλαγής. Εδώ λοιπόν, σύμφωνα με τη σκέψη που εξερευνούμε, έχουμε δύο βασικούς, θα λέγαμε, ενόχους που μας γερνούν πριν την ώρα μας. Ο πρώτος, η αποστροφή προς την εργασία, η αδράνεια. Και ο δεύτερος, η τάση που έχουμε για μοναξιά, για απομόνωση. Η δράση είναι το παν. Ακούστε πόσο καθαρά το έθεσε ο Dr. H.W. Haggard. Η απροθυμία για δουλειά, για δημιουργία, είναι η ίδια η ρίζα του γύρατος. Είναι απλό. Όταν σταματάμε να δημιουργούμε, να συμμετέχουμε, το σώμα και το πνεύμα αρχίζουν απλά να μαραζώνουν. Και κάπου εδώ έρχεται και το δεύτερο κομμάτι του παζλ. Ο Τζέλετ Μπέρτζες το λέει ξεκάθαρα. Η επιλογή της μοναξιάς, αυτή η απομόνωση, οδηγεί σε ένα ανήσυχο μυαλό. Και ένα ανήσυχο μυαλό είναι αυτό που μας πρόχνει με ταχύτητα προς τα γυρατιά. Η σύνδεση με τους άλλους είναι κυριολεκτικά καύσιμο για την ιότητα. Αφού είδαμε το πρόβλημα, ήρθε η ώρα να μιλήσουμε και για τη λύση, έτσι δεν είναι? Ποιο είναι τελικά το μυστικό για να κρατήσει κανείς μέσα του τη φλόγα της νιώτης, όσα χρόνια και αν γράφει το ημερολόγιο? Και η απάντηση, ξέρετε, δεν είναι μόνο θεωρητική, υπάρχουν και δεδομένα. Σκεφτείτε αυτό. Ο Dr. Raymond Perel μελέτησε όχι έναν, όχι 10, αλλά 5.000 ανθρώπους που είχαν περάσει τα 90 τους χρόνια. Προσπαθούσε να βρει τι είχαν όλοι αυτοί κοινό. Φανταστείτε την αξία μιας τέτοιας έρευνας. Και τι ανακάλυψε λοιπόν? Τι είχαν κοινό όλοι αυτοί οι άνθρωποι? 3 απλά αλλά τόσο ουσιαστικά πράγματα. Πρώτον, ζούσαν ήρεμα, χωρίς περιττές εντάσεις. Δεύτερον, είχαν μια αισιόδοξη στάση απέναντι σε όλα. Και τρίτον, είχαν μια φωτεινή, μια χαρούμενη διάθεση. Αυτά είναι τα θεμέλια. Τόσο απλά. Και ίσως το καλύτερο παράδειγμα είναι ο ίδιος ο Γκάντι. Ακόμα και στα 80 του ένιωθε νέος. Και ποιο ήταν το μυστικό του? Το είπε ο ίδιος. Η απόλυτη συγκέντρωση στο παρόν. Να ζει την κάθε στιγμή και να μην αφήνει το μυαλό του να τρέχει σε άσχετες σκέψεις. Η νύωτα, μας λέει, είναι κατάσταση του νου. Ωραία όλα αυτά. Αλλά πώς τα κάνουμε πράξη? Ευτυχώς υπάρχει ένας οδηγός. Ένας πρακτικός οδηγός με 6 απλά βήματα από τον μελετητή Άντρου Σάλεν για να καλλιεργήσουμε αυτό το νεανικό πνεύμα. Πάμε να τα δούμε. Πρώτον, και ίσως το πιο σημαντικό, να ζούμε στο τώρα, όχι στο χθες. Δεύτερον, να μαθαίνουμε από τα λάθη μας, αλλά ταυτόχρονα να νιώθουμε ευγνωμοσύνη για τα μαθήματα. Τρίτον, να αγκαλιάσουμε την ωριμότητα. Οι ρητίδες δεν είναι κάτι κακό, είναι τα μετάλλια της εμπειρίας μας. Τέταρτον, να εστιάζουμε σε έναν στόχο κάθε φορά, χωρίς να σκορπίζουμε την ενέργειά μας. Πέμπτον, να ψάχνουμε πάντα για κάτι καινούριο, να κρατάμε το μυαλό μας ζωντανό. Και έκτον, το πιο απελευθερωτικό, να σταματήσουμε να ανησυχούμε. Ο κόσμος έχει ανάγκη τη σοφία των έμπειρων ανθρώπων. Και για να κλείσουμε, για να δούμε πώς όλα αυτά δένουν μαζί, θα ήθελα να μοιραστώ μια ιστορία. Μια πασίγνωστη ιστορία που όμως κρύβει ένα τεράστιο μάθημα για το τι έχει πραγματικά αξία στη ζωή. Μιλάμε, φυσικά, για την ιστορία του βασιλιά Μίδα
και αυτό που έμεινε στην ιστορία ως το χρυσό άγγιγμα. Ο Μίδας, βλέπετε, είχε ένα πάθος, το χρυσάφι, το αγαπούσε πάνω απ' όλα. Κι έτσι, όταν του δόθηκε η ευκαιρία να κάνει μία ευχή, δεν το σκέφτηκε και πολύ. Ευχήθηκε ότι αγγίζει να γίνεται χρυσάφι. Στο μυαλό του αυτή ήταν η απόλυτη ευτυχία. Η ευχή του, ναι, πραγματοποιήθηκε. Αλλά η χαρά κράτησε πολύ λίγο. Το φαγητό που άγγιξε έγινε χρυσός. Το νερό έγινε χρυσός. Και μετά ήρθε η τραγωδία. Στην προσπάθειά του να αγκαλιάσει την αγαπημένη του κόρη, την μετέτρεψε σε ένα κρύο χρυσό άγαλμα. Και εδώ είναι το μεγάλο ερώτημα. Το ερώτημα που πρέπει να θέτουμε όλοι στον εαυτό μας. Τι αξίζει περισσότερο? Οι απλές καθημερινές χαρές, η αγάπη, η επαφή ή όλος ο χρυσός του κόσμου? Ο βασιλιάς, συντετριμμένος, το κατάλαβε. Το κατάλαβε με τον πιο σκληρό τρόπο. Άρχισε να κλαίει και να παρακαλάει να του πάρουν πίσω το δώρο, γιατί συνειδητοποίησε ότι χάνοντας την κόρη του, είχε χάσει τα πάντα. Είχε γίνει ο πλουσιότερος άνθρωπος του κόσμου, αλλά ταυτόχρονα και ο πιο φτωχός. Και αυτή ακριβώς η σοφία είναι που μας γυρίζει πίσω στην αρχή, στην αξία της ωριμότητας. Όπως έλεγε και ο George Bernard Shaw, μόνο στα τελευταία χρόνια της ζωής μπορεί κανείς να νιώσει την πραγματική απόλαυση της φύσης, γιατί τότε βλέπει τα πράγματα με άλλα μάτια, με τα μάτια της εμπειρίας. Και έτσι κλείνουμε, όχι με μια έτοιμη απάντηση, αλλά με ένα ερώτημα. Ένα ερώτημα που μένει να το απαντήσει καθένας μέσα του. Μετά από όλα αυτά, ποιος είναι ο αληθινός πλούτος της ζωής?